Πολύ υψηλός κίνδυνος πυρκαγιάς προβλέπεται για την Παρασκευή σε Εύρο και Ροδόπη, σύμφωνα με το χάρτη πρόβλεψης κινδύνου πυρκαγιάς που εκδίδει καθημερινά η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας του αρμόδιου Υπουργείου. Περιφέρειες και Δήμοι βρίσκονται σε αυξημένη ετοιμότητα προκειμένου να αντιμετωπίσουν άμεσα τυχόν επεισόδια πυρκαγιών. Στο μεταξύ, τις 38 έφτασαν οι πυρκαγιές που εκδηλώθηκαν το προηγούμενο 24ωρο σε ολόκληρη την ελληνική επικράτεια. Σύμφωνα με ανακοίνωση της πυροσβεστικής, από το απόγευμα της Τρίτης έως και το απόγευμα της Τετάρτης προκλήθηκαν συνολικά 38 αγροτοδασικές πυρκαγιές, ενώ τα κατατόπους ανακριτικά γραφεία καθώς και κλιμάκια της Διεύθυνσης Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού διερευνούν τα αίτια εκδήλωσης των πυρκαγιών. Στο μεταξύ, επαναλειτουργεί από την Πέμπτη το Καραμανδάνιο Νοσοκομείο Παίδων της Πάτρας, το οποίο είχε αναστείλει τη λειτουργία του από το μεσημέρι της περασμένης Τρίτης λόγω των ζημιών από τη μεγάλη πυρκαγιά στην περιοχή του γυροκομείου. Οι μικροί ασθενείς που το είχαν εγκαταλείψει επέστρεψαν, ενώ οι εργασίες που εκτελούνται σε χώρο που υπέστη ζημιές δεν δημιουργούν πρόβλημα στη λειτουργία του νοσοκομείου.